Την καλημέρα μου σε όλους, εύχομαι να είστε καλά. Για όσους δεν με ξέρετε, είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης. Έχω το κανάλι που ονομάζεται Θετική Ντοπαμίνη, ένα κανάλι όπου μιλάω για αρχαία Ελλάδα, χριστιανισμό, επικαιρότητα και ιστορία. Σήμερα όμως θα μιλήσω για το πρόσφατο ταξίδι που έκανα στην Γερμανία. Καλημερίζω όλους και καλησπερίζω καθώς υπάρχουν και φίλοι στην Αμερική. Καλημερίζω λοιπόν και καλησπερίζω όλους τους φίλους που είναι στο κανάλι και θα μπουν σε λιγάκι στην ζωντανή συζήτηση. Πριν λίγες μέρες πήγα στην Γερμανία, έκατσα σχεδόν ένα πενθήμερο και σήμερα θα ήθελα να σας πω τι έγινε την τελευταία ημέρα, χθες δηλαδή, η οποία κατά τη δική μου γνώμη ήταν και πιο εντυπωσιακή. Πέρασα πάρα πολύ όμορφα, είχα την ευκαιρία να φωτογραφίσω πάρα πολλά κτίρια τα οποία εγώ πλέον τα χαρακτηρίζω Tartarian. Βασικά τι Tartarian, ελληνικά είναι. Εν πάση περιπτώσει, θα σας δείξω και πάρα πολλές φωτογραφίες οι οποίες είναι άκρως εντυπωσιακές. Düsseldorf, Dortmund και στην πόλη μου το Hagen, όπου έζησα και μεγάλωσα. Λοιπόν, μπαίνω κατευθείαν στα βαθιά. Εχθές ήταν η μέρα που θα έφευγα από τη Γερμανία. Μια άκρως πολύ εντυπωσιακή ημέρα. Νομίζω πως τα είχε όλα και θα σας τα ξεκινήσω από την αρχή και θα φτάσω στο αποκορύφωμα, το οποίο ήταν η άφιξή μου εδώ στην Ελλάδα. Καλημερίζω και πάλι όλους τους φίλους που θα μπουν στο live chat. Ήδη έχουν μπει ο Ιωσήφ και η Άννα. Καλημέρα παιδιά, εύχομαι να είστε καλά. Λοιπόν, και θα σας πω τώρα πώς έζησα την τελευταία ημέρα. Να σας πω καταρχάς ότι οι προηγούμενες ημέρες ήταν πάρα πολύ ωραίες. Ήμουνα στο Hagen και στο Dortmund, πόλεις όπου έζησα και μεγάλωσα. Πανέμορφα, πέρασα πάρα πολύ ωραία. Weihnachtsmarkt εκεί πέρα. Το Weihnachtsmarkt, να ξέρετε, είναι το πανηγύρι, ας το πούμε έτσι, που έχουν εκεί πέρα οι Γερμανοί για τον εορτασμό των Χριστουγέννων. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, αλλά εγώ θα ήθελα να πω κατευθείαν σε αυτό που έζησα χθες. Λοιπόν, χθες έφυγα από την πόλη μου και ο πατέρας μου με πήγε στο σταθμό των τρένων, στο Hagen Hauptbahnhof, για να φύγουμε από εκεί. Ήδη από εκεί ξεκίνησε σιγά σιγά η ταλαιπωρία. Δεν μπορούσα είχαν περάσει τα χρόνια και δεν μπορούσα να συνεννοηθώ τι σοϊ εισιτήρια πρέπει να βγάλω. Εν πάση περιπτώσει, κόβω τελικά μονής διαδρομής, έτσι λέγονται, Einzelticket, αντί να κόψω 24ωρο. Και μας λέει αυτή: έχετε 5 ώρες για να φύγετε από το Hagen, να πάτε Düsseldorf και από εκεί στο Βέτσε και από εκεί για να πετάξετε για Ελλάδα. Εύκολο, Λοιπόν, φεύγουμε με το τρένο και καταρχάς όλα καλά, όλα άνετα, όλα ωραία, όλα ήσυχα, όλα ήρεμα. Τουλάχιστον από το Hagen μέχρι να φτάσουμε στο Düsseldorf. Από εκεί και μετά ξεκίνησε η μεγάλη ταλαιπωρία. Λοιπόν, φτάνουμε στο Düsseldorf και το βρίσκουμε βρεγμένο. Λέμε, αχ, τι ωραία. Αχ, τι ωραία. Δεν βρέχει, τέλεια, θα περάσουμε τέλεια. Λες και ήταν συνονιμένος ο καιρός. Εν τω μεταξύ, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι λαοθάλασσα είχε. Μιλάμε για λαοθάλασσα. Δεν υπήρχε τετραγωνικό να περπατήσεις. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί αμέσως μόλις φτάσαμε και είπαμε, α, τι ωραία, δεν βρέχει, αρχίζει και βρέχει καταρακτωδώς. Ο κόσμος όμως να είναι όλοι έξω. Είναι απίστευτο αυτό το πράγμα. Λέω, πόσος κόσμος πια στο Düsseldorf. Δεν μπορείς να διανοηθείς πόσος κόσμος. Είναι απίστευτο αυτό το πράγμα. Λοιπόν, μπαίνουμε εκεί στο Galeria Kaufhof, έτσι λέγεται ένα μαγαζί, λίγο έτσι για να αποφύγουμε τη βροχή. Από εκεί συνεχίζουμε. Βγαίνουμε έξω και λέω στην παρέα μου, θα πάμε στην Altstadt, την παλιά πόλη του Düsseldorf. Ξεκινάμε και με το που ξεκινάμε ξανά καρεκλοπόδαρα δεύτερη φορά. Εν τω μεταξύ παίρνω χαμπάρι, μόλις φτάνουμε στην Altstadt, στην παλιά πόλη, παίρνω χαμπάρι ότι μάλλον έχει παιχνίδι ποδοσφαίρου και παίζει η Schalke με την Fortuna Düsseldorf μάλλον. Είναι τοπικό ντέρμπι, είναι κοντά η Schalke που είναι στο Gelsenkirchen, είναι δίπλα ακριβώς με το Düsseldorf και άρχισα ρε παιδί μου να βλέπω πάρα πολλούς οι οποίοι ήταν ντυμένοι με τα χρώματα της Schalke, από μέσα όμως κουκουλωμένοι. Όταν τελικά έφτασα στην Altstadt γίνανε χαμός. Στην παλιά πόλη γινότανε πανικός. Είχε παντού αστυνομικές δυνάμεις, παντού. Όταν λέμε παντού αστυνομικές δυνάμεις, οι οποίοι όρθιοι έτσι, προσέχανε τους φιλάθλους της Schalke. Οι οποίοι φίλαθλοι της Schalke, παιδιά, καλημέρα και στη Μαρία και Μαρία Στάθης, καλημέρα Τάσο μου, οι οποίοι εκείνη τη στιγμή τι κάνανε? Πίνανε σε μπειραρίες. Oh my god, λέω αυτό δεν υπάρχει παιδιά. Πίνανε σε μπειραρίες και η αστυνομία τους πρόσεχε.
Το καταλαβαίνετε αυτό το πράγμα? Ήταν εκεί για τη δημόσια τάξη, η αστυνομία ναι μεν, και πρόσεχε τους οπαδούς της Σάλκε. Μην γίνει κάτι. Μιλάμε όμως πιώμα, έτσι, λιώμα όλοι, πανικός από κόσμο. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι κόσμο είχε. Να βρέχει. Εμείς εκείνη τη στιγμή ευτυχώς βρήκαμε ευκαιρία και χωθήκαμε στο Burger King. Κάτσαμε εκεί περίπου μία ώρα περίπου. Φάγαμε λίγο να στεγνώσουμε γιατί ήμασταν μουσκεμα από τη βροχή. Μουσκεμα. Και στο καπάκι βγαίνουμε έξω. Κάνουμε εκεί μια γύρα στο Ρήνο. Κρύο παγωνιά. Κρύο παγωνιά. Και στο καπάκι επιστρέφουμε πίσω. Και λέω, δεν πίνουμε και μια μπύρα? Πιάνουμε και μια μπύρα. Καλημέρα Ιακωβέ, καλημέρα αγόρι μου. Πιάνουμε μια μπύρα εκείνη τη στιγμή, δηλαδή 10-15-20 λεπτά. Ορθάδικο, μπαμπαμ, μαζί με τους οπαδούς της Σάλκε. Πήγαμε στο μπλε άσπρο εμείς, δεν πήγαμε στους κόκκινους. Αλλά παιδιά, μιλάμε για επίπεδο, έτσι. Δεν υπάρχει επίπεδο, δεν άνοιξε ρουθούνι. Πίνανε, προσέξτε, πίνανε μπύρες. Καλά μιλάμε, δεν υπήρχε. Αυτό ήταν πίτα ο κόσμος. Όλες, ό,τι μπορείς να φανταστείς από ηλικίες. Όλες οι ηλικίες ήταν εκεί. Γέροι, παιδάκια, νεολαία, άντρες, γυναίκες της τρελής. Αλλοδαποί, μαύροι, Ασία εννοώ Schlitzaugen, οι σχιστομάτες, Άραβες, της τρελής. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Είναι φούλα από κόσμο. Καθόμαστε λοιπόν εκεί, πίνουμε μια μπυρίτσα μπαμ μπαμ, ένα δεκάρικο, φεύγουμε και μετά αρχίζει η παιδιά ταλαιπωρία. Τι ήθελα Γιάκωβε? Και ήπια αυτήν την μπύρα. Γιατί 5 και 8 είχε τρένο, 5 και 8 είχε τρένο από το Ντίσελντορφ για το Ντίσελντορφ Βέτσε. Όσοι πετάτε πολλές φορές και πολύ τακτικά για τη Γερμανία θα ξέρετε ότι το Βέτσε είναι ένα αεροδρόμιο στα σύνορα με την Ολλανδία και από εκεί πετάς για Ελλάδα γιατί έχει πιο οικονομικά εισιτήρια. Λοιπόν, φτάνω, είναι 5 και 8, φτάνουμε 5 και 5, 5 και 6 στο Gleis. Gleis λέγεται η πλατφόρμα. 5 και 6, ίσα που φτάνουμε πάνω, ψάχνω για τουαλέτες, δεν μπορώ να βρω γιατί κατοριόμουν απίστευτα, ήθελα να πάω τουαλέτα. Και την ώρα ακριβώς που το βλέπω αυτό, μας βγάζει καθυστέρηση 5 λεπτών. Και γράφει και 13 πως θα έρθει το τρένο. Εν τω μεταξύ, εγώ επειδή φοβήθηκα ότι θα το χάσω το τρένο, γιατί ήμασταν ήδη πάνω στην πλατφόρμα στο Gleis, λέω δεν πειράζει, θα περιμένω να κατουρίσω μέσα στο τρένο, γιατί έχει τουαλέτες. 5 και 13 όλα αυτά, έτσι. Πάει 5 και 18, ξαναγράφει δεύτερη καθυστέρηση στο τρένο. Δεύτερη καθυστέρηση. Λέω, δεν υπάρχει. Να κοντεύω να σκάσω, να θέλω να κατουρίσω πηγόντως και δεν βγάζει τρίτη προειδοποίηση ότι θα έχει και άλλη καθυστέρηση και λέω στην παρέα μου έφυγα. Πού? Έφυγα, πάμε να κατουρίσω, δεν μπορώ άλλο. Στο κάτω-κάτω, δηλαδή το πολύ πολύ τι θα γίνει, θα πάρουμε το τρένο το επόμενο, 5 και 13. Όχι 5, συγγνώμη, 6 και 8. 6 και 8. Λοιπόν, φεύγουμε κάτω, σφαίρα. Ψάχνω να βρω τουαλέτες, λέω μπάσκε, καλημέρα Γιώργο, μπάσκε, προλάβω και έχει και άλλη καθυστέρηση το τρένο γιατί έγραφε 5 και 8, 5 και 13, 5 και 18. Δηλαδή έδωσε 2 φορές από 5 λεπτά. Και λέω δεν θα δώσει άλλη μία καθυστέρηση. Δώσε άλλη μία να πάω να κατουρίσω. Πάω να προλάβω. Πάω να κατουρίσω. Δεν βρίσκουμε τις τουαλέτες. Τελικά μας βοηθάει. Δείτε τώρα τι συνωμοτική ημέρα ήταν και πόσα πολλά άτομα μας βοήθησαν. Δεν βρίσκουμε που είναι οι τουαλέτες. Καλημέρα αρετή. Και εκείνη τη στιγμή κάνουμε αριστερά και μπαίνουμε σε ένα κλειστό μάρκετ ήταν ρε παιδί μου και μια κοντή Ασιάτισσα μας της λέει η παρέα μου πού είναι οι τουαλέτες και λέει αυτή εκεί. Ούτε καν ήθελε να βοηθήσει, με το ζόρι βοήθησε. Σου λέει αφού δεν παίρνεις και τίποτα να φας, να εκεί. Λοιπόν, πηγαίνω στις τουαλέτες και να είναι full από κόσμο. Και λέω δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει. Κάτι κίτρινες ήτανε.
Άσε που ήθελαν και 1 ευρώ για να κατουρίσεις. 1 ευρώ. Λέω, τι άτιμοι Γερμανοί, τι λεφτά βγάζουνε. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, είναι ένας μπροστά μου τώρα, πόση ώρα με το κινητό. Προσπαθεί να πληρώσει με το κινητό για να πάει να κατουρίσει. Με το κινητό έτσι. Τιτ. Το μηχάνημα δεν το παίρνει. Λέω, μεγάλε, κάνε στην άκρη. Πετάω 1 2 ευρώ, μου βγάζει κέρμα 1 ευρώ, μπαίνω μέσα. Κατουράω 4 λεπτά. Δεν υπήρχε 4 λεπτά. Κόντευα να σκάσω, μιλάμε. Δεν υπήρχε. Κατουριόμουνα που κατουριόμουνα. Έκανα και τη μαγκιά, την τρελίτσα, να πιω και εκεί με τους Blau Weißen, όπως είπε τώρα και ο Τάσος, με τους μπλε λευκούς, μπλε άσπρους, τη Σάλκε, να κατεβάσω εκεί πέρα και ένα πυρώνι. Μιλάμε. Τάσο, δεν υπήρχε. Καλημέρα, Βασίλη. Κόντευα να τρελαθώ. Τελειώνω τέλος πάντων και φεύγουμε σφεντόνα για το Gleis, για την πλατφόρμα. Μπασκε. Και τελικά τι έγινε. Την ώρα ακριβώς που πάω να ανέβω τα σκαλιά για να φτάσω στην πλατφόρμα, έχει φτάσει το τρένο και ξεφορτώνει. Και βλέπω μια λαοθάλασσα 200 άτομα να κατεβαίνει τις σκάλες. Λέω, αυτό δεν γίνεται σήμερα. Δεν γίνεται. Πεισμώνω και λέω, δεν θα περιμένω να κατεβούνε. Γιατί τώρα όταν ανεβαίνει ένας και κατεβαίνουν 200, εννοείται θα σε φάνε. Εννοείται. Οι σκάλες είναι ρε παιδί μου φαρδιές, αλλά όσο φαρδιές και να είναι, εντάξει, μιλάμε για 200 άτομα, 300 που κατεβαίνουν μόνο μιας. Λέω, δεν πειράζει, θα ανέβω. Πιάνω χέρι-χέρι την παρέα μου, κράκ, ανεβαίνουμε πάνω. Περνάμε πόσο κόσμο. Οι πόρτες έχουν κλείσει του τρένου. Έχουν κλείσει. Έχει ένα στρόγγυλο κουμπί με φωτεινές ενδείξεις που το πατάς για να μπεις μέσα. Έτσι είναι εκεί τα τρένα. Έτσι μια στρογγυλούλα. Τώρα τι να δείξω. Να. Έτσι είναι κάπως έτσι στρόγγυλη η ένδειξη. Και πατάς πάνω. Και όπως πατάς πάνω, τώρα καλή ώρα έχω ένα παλιό μου χαλασμένο ρολόι. Έτσι ακριβώς είναι η ένδειξη. Τάκ, πατάς πάνω και λέω, σε παρακαλώ να ανοίξει. Γιατί αν δεν άνοιγε, θα περιμέναμε 1 ώρα. Καλημέρα και στην Χριστίνα και τη Χαρούλα. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα σε όλους. Κερατσίνη. Χαιρετισμούς στο Κερατσίνη και στην Αθήνα. Να είστε καλά, παιδιά. Λοιπόν, και προλαβαίνουμε στο τσαφ. Με το που πατάω το κουμπί, ανοίγει τελικά η πόρτα. Λέω. Στο τσαφ. Αλλιώς και το εισιτήριο το οποίο είχαμε πληρώσει 33 ευρώ, έτσι. Έπαιζε να μην ισχύει γιατί θα περνούσε το 5ωρο. Οπότε ο ελεγκτής θα μας έδινε 60 πρόστιμο. Γλιτώνουμε στο τσαφ. Στο τσαφ, μπαίνουμε μέσα. Λοιπόν, και φυσικά θα αργούσαμε και 1 ώρα, έτσι. Πάμε παρακάτω. Μπαίνω στο τρένο. Καλημέρα Γεωργία και Ταφ. Καλημέρα, παιδιά. Μπαίνω στο τρένο μέσα και δεν βρίσκουμε να κάτσουμε. Και όπως προχωράμε, κοιτάξτε τώρα. Δείτε τώρα πως ο θετικός είναι θετικός. Εντάξει, τελείωσε. Έτσι. Όσοι είστε στο κανάλι και με ξέρετε καιρό, ο θετικός είναι θετικός. Τελείωσε. Θα σας πω τώρα κάτι που πραγματικά ένιωσα και περηφάνεια και μαγιά και δέος απ' όλα. Στεκόμαστε όρθιοι και είναι τώρα ένας τύπος κάθεται στο παράθυρο, μουσάτος, όμορφο παιδί, ωραίο παιδί, 30, 32, 33, κάπου εκεί μέσα. Μουσάκι, αλλά ωραίο παιδί, έτσι. Φαίνεται μάγκας. Μας ακούει και μας κοζάρει πόση ώρα τώρα. Εμένα και την παρέα μου. Κλακ, μας κοζάρει συνέχεια. Αλλά ωραία, όχι άσχημα. Δηλαδή ακούει και είναι σε φάση έτσι. Και την ώρα που λέμε πού θα κάτσουμε. Καλημέρα και στο Θανάση και τη Χρύσα. Καλημέρα, παιδιά. Την ώρα που λέμε πού θα κάτσουμε, σηκώνεται και μας λέει με σπαστά ελληνικά, προσέξτε, με σπαστά ελληνικά μας λέει
μπορείτε αν θέλετε να καθίσετε εδώ. Εγώ θα σηκωθώ και θα πάω να κάτσω αλλού. Λέω, δεν είναι ανάγκη. Μου λέει, όχι, όχι, μου λέει, μου κάνει και βάζει και το χέρι εδώ, μου λέει, κάτσε, μου λέει, κάτσε, δείτε λίγο το χέρι, εδώ, μου λέει, όχι, όχι, κάτσε, μου λέει, και εγώ θα πάω, λέει, παραπέρα. Δεν τα είπε βέβαια έτσι, όπως τα λέω εγώ τώρα, τα είπε σπαστά ελληνικά, πολύ σπαστά ελληνικά. Λοιπόν, εκείνη τη στιγμή εγώ λέω αυτός, καλημέρα Διονύση, λέω αυτός τώρα, αυτός τώρα, κάτι είναι, δεν μου κάνει για Έλληνας, μήπως είναι τίποτα από τους Έλληνες της Γερμανίας. Έβγαζε και Συριακό, έβγαζε και έτσι Μέση Ανατολή, αλλά τώρα Παλαιστίνιος, Σύριος, Ιρακινός, Έλληνας της Γερμανίας, δεν μπορούσα να καταλάβω. Καθόμαστε, εν τω μεταξύ τον αφήνουμε αυτόν για λίγο, είναι ένας τυπάς στο τρένο μέσα. Αυτός ήταν παιδιά θετικός, τέλος. Αυτός ήταν δικός μας. Όχι αυτός που σας έλεγα μόλις τώρα, είναι όπως έχω καθίσει, είναι αριστερά μου ένας τυπάς, ο οποίος είναι σαν και εμένα, ίδιος, αυτιστικός μιλάμε, σε εισαγωγικά αυτιστικός. Είχε ακουστικά, καθόταν σε μια παράξενη θέση, ήταν ο μόνος που θα μπορούσε να επιλέξει να καθίσει σε εκείνη τη θέση, γιατί δεν επιλέγει κανένας να καθίσει σε εκείνη τη θέση. Αυτός όμως το επέλεξε. Τα πόδια έτσι σαν μικρό παιδάκι, μεγάλο θηρίο, 30, 1,90 ύψος, και ήταν σαν παιδί γίγαντας. Χαλαρός σαν και εμένα, άκουγε μουσική, τους χαίρετουσε όλους, γεια σου μεγάλα, γεια σου μάγκα, νορμάλ, τι κάνουμε, καλά. Βοηθούσε τους πάντες, του λέει ένας πού πρέπει να πάω, πού πρέπει να κατέβω, εδώ, να εκεί, να εδώ, να εκεί. Εν τω μεταξύ σε μια φάση χασμουριόμαστε ταυτόχρονα και με κοιτάει. Και του λέω τι έγινε, ταυτόχρονα. Μου λέει εσύ προηγήθηκες 2 δευτερόλεπτα. Δηλαδή μιλάμε πολύ χημεία, πολύ συνεννόηση, χωρίς καν να γνωριζόμαστε. Και λέω δεν υπάρχει αυτός ο άνθρωπος. Τον κοιτούσα, με κοιτούσε και καταλάβαινα αμέσως τι σκέφτονταν. Λέω κοίτα να δεις τώρα τον άλλον. Λοιπόν, κατεβαίνει τελικά αυτός σε μια στάση ή 2 πριν κατεβούμε εμείς στο Βέτσε, και την ώρα ακριβώς που κατεβαίνει, μετά από λίγο, περνάει αυτός που σας έλεγα πριν. Εντάξει, που μου είχε παραχωρήσει τη θέση του με το μουσάκι. Δείτε τώρα για ποιο λόγο λέω καμιά φορά ότι νιώθω πάρα πολύ περήφανος που είμαι ο Γιάννης. Και δεν το λέω ούτε με έπαρση, ούτε αλαζονικά. Κάθεται όρθιος δίπλα μου αυτός και περιμένει να σταματήσει ο σειρμός για να κατέβει. Και όπως κάθεται δίπλα μου, τι κάνω εγώ? Και εγώ ώρες δεν είμαι καλά. Ώρες δεν είμαι καλά. Όπως, δηλαδή πραγματικά αυτά, να έχεις μια κάμερα να τα δεις, να τα ζήσεις. Πόσο μάλλον που τα ζω εγώ, Όπως κάθεται όρθιος, φυσικά όπως στέκεται, έτσι, το σωστό είναι στέκεται. Όπως στέκεται λοιπόν αυτός δίπλα μου, του πιάνω εγώ το χέρι με δύναμη. Όλες και εγώ τα κάνω αυτά. Του πιάνω το χέρι με δύναμη και του λέω να είσαι καλά που μου παραχώρησες τη θέση σου. Βάζει και αυτός το χέρι στην καρδιά και μου κάνει να είσαι καλά, τίποτα. Του λέω να σου πω ρε μεγάλε, από πού είσαι? Και μου λέει Συρία. Με το που ακούω εγώ Συρία το μεταξύ, κάνω χάρηκα ρε παιδί μου, γιατί σας έχω πει για τη Συρία, έτσι. Έχω πολύ μεγάλη αγάπη στη Συρία, πάρα πολύ μεγάλη αγάπη στη Συρία, τεράστια. Νιώθω ότι σαν λαοί μοιάζουμε πάρα πολύ με τους Σύριους, αφήστε τη θρησκεία. Νιώθω ότι σαν λαοί, σαν μοιάξιμο, σαν ράτσα, μοιάζουμε πάρα πολύ. Μην δίνετε σημασία, επαναλαμβάνω, στη γλώσσα που έχουν και στη γλώσσα και στη θρησκεία που έχουν. Ο Κλάψιας που κουράστηκε που λέει να φύγει, να πάει σπίτι του. Δεν χρειάζεται αγόρι μου να γράφεις σχόλια. Λοιπόν, άμα δεν σ' αρέσει το κανάλι. Λοιπόν, έλεγα λοιπόν ότι σαν ράτσα με αυτούς τους ανθρώπους μοιάζουμε πάρα πολύ. Και εμφανισιακά. Και έχω παρατηρήσει ότι ειδικά εμείς οι Πόντιοι μοιάζουμε ακόμα περισσότερο. Δηλαδή βλέπω κόσμο πολλές φορές και λέω αυτός είναι Έλληνας, Πόντιος, και τελικά είναι Σύριοι. Εν πάση περιπτώσει, του λέω από πού? Μου λέει από Συρία. Εν πάση περιπτώσει, φωτίζεται με το κεφάλι μου, με βλέπει ότι χάρηκα, αναθαρεί και αυτός, μου ξαναδίνει το χέρι, αλλά αδελφικό πιάσιμο, εδώ έτσι, μου λέει να είσαι καλά, μου λέει, ό,τι κάνεις στη ζωή σου,
να περάσεις καλά, να είσαι ευτυχισμένος. Του λέω και εσύ φίλε το ίδιο. Κατεβαίνει, συγκινήθηκα πάρα πολύ. Λέω τέτοιες κουβέντες, τέτοιες ευγένειες, τέτοιες συναντήσεις μόνο στη Γερμανία τις κάνεις. Μόνο στη Γερμανία. Είναι τρομερό αυτό το πράγμα. Κάποιοι άνθρωποι έχουν τρομερή ενσυναίσθηση, μπορούν να ταυτιστούν κατευθείαν μαζί σου και είναι πολύ μάγκες. Αυτή τη μαγιά είναι που ήθελα όταν ξεκίνησα το κανάλι να την έχουμε και εμείς εδώ στην Ελλάδα. Ρε φίλε, ναι, να είσαι μάγκας, αλλά να είσαι ωραία μάγκας. Εντάξει, να είσαι. Πιστεύω οι πιο πολλοί που με ξέρετε καταλαβαίνετε πώς το εννοώ. Να είσαι και ευγενικός, αλλά να είσαι και μάγκας. Εντάξει. Δηλαδή κάθε φάση στη ζωή σου σηκώνει κάτι διαφορετικό. Εν πάση περιπτώσει, αποχαιρετάμε τον Σύριο και έρχεται η επόμενη στάση. Που είναι το Βίτσε Hauptbahnhof. Ο σταθμός του Βίτσε. Ωραία. Κατεβαίνουμε εκεί. Εδώ άλλα παιδιά. Κατεβαίνουμε εκεί και βλέπουμε μία ουρά, όπως έχουμε κατεβεί, πόσο να πω, 30 άτομα, 40, 50, 70. Και λέμε, αυτή θα είναι σίγουρα για το αεροδρόμιο. Γιατί από το Βέτσε έπρεπε να πάρουμε ένα λεωφορείο και να πάμε στο Βέτσε αεροδρόμιο. Λοιπόν, ρωτάω κάτι κυρίες εκεί Γερμανίδες. Κυρίες μου καλές, τις λέω, τι κάνετε εδώ εσείς, περιμένετε να βγάλετε εισιτήριο? Με κοιτάει η κυρία και μου, όχι, αυτό μου λέει εδώ πέρα είναι θέατρο. Α, θέατρο τι λέω είναι? Ναι, μου λέει θέατρο. Α, τι λέω, εμείς κατεβήκαμε μόλις τώρα από το τρένο και νομίζαμε ότι περιμένετε για να κόψετε εισιτήριο για το αεροδρόμιο. Όχι, μου λέει, θέατρο είναι, αγόρι μου. Πετάγεται μια κοπέλα. Καλημέρα Γιώργο, καλημέρα Μαρή και Άιμπη. Καλημέρα Στεφ. Πετάγεται ένα κορίτσι μικρό νεαρό, πολύ ευγένεια το μεταξύ. Πρέπει αυτό να το πω, πολύ ευγένεια. Και λέει, θα κατεβείτε λέει τις σκάλες, θα ανεβείτε άλλες σκάλες και εκεί ακριβώς είναι η στάση του λεωφορείου. Πηγαίνουμε και πίσω μου ακούω ελληνικά. Σταματάμε, κάνουμε γνωριμία με κάτι Έλληνες εκεί και καθόμαστε στη στάση και βλέπουμε ότι το λεωφορείο έρχεται σε μία ώρα. Σε μία ώρα, Εν τω μεταξύ έκανε και κρύο. Γνωρίζουμε τον Λουκά, ο οποίος Λουκάς είναι από Γερμανία τρίτη γενιά. Λουκάς, δεν ξέρω το παλικάρι αν ποτέ τύχει να δει αυτό το βίντεο. Ο Λουκάς είναι ένα πάρα πολύ καλό παιδί. Έχει καταγωγή από το Πανόραμα της Θεσσαλονίκης. Είναι τρίτη γενιά, επαναλαμβάνω, στην Γερμανία. Μιλούσε πάρα πολύ καθαρά τα ελληνικά. Μπράβο του, μπράβο και στους γονείς του. Η κοπέλα του ήταν από την Αλγερία, αλλά εγώ την έκανα για Βολιβιανή, Βενεζουέλα, Περού, κάπου εκεί. Πολύ όμορφη, πολύ ωραία χαρακτηριστικά, έτσι, σαν ασιατικά σχεδόν τα χαρακτηριστικά της. Εγώ μπερδεύτηκα. Λέω, τι Αλγερία? Μελάχρινη είναι μεν, ηλιοκαμένη, αλλά είχε χαρακτηριστικά ασιατικά. Πολύ καλά παιδιά και οι δύο, πραγματικά. Και μοιραστήκαμε το ταξί. Παίρνουμε τηλέφωνο για ταξί και μας λέει ο ταξιτζής στο τηλέφωνο 44 ευρώ. Καλημέρα Αντώνη και Μιχάλη. Λέω 44 ευρώ. Καλημέρα Φίτο. Τι 44 ευρώ? Έρχεται μια γυναίκα, λέει, μην αγχώνεστε μου, παιδιά, βλακίες σας είπαν στο τηλέφωνο, θα βάλω, λέει, το ταξίμετρο. Το βάζει, φτάνουμε στο αεροδρόμιο, κλακ, μας λέει, παιδιά, δώστε από ένα δεκάρικο το ζευγάρι, 20 ευρώ και είμαστε κομπλέ. Λοιπόν, πληρώνουμε, τελειώνουμε και μετά αρχίζουν τα δύσκολα. Τώρα αρχίζουν τα δύσκολα. Όπως μπαίνουμε στο αεροδρόμιο, ένα από τα φιλικά ζευγάρια Ελλήνων που ήταν πίσω μας λέει, ακούσαμε ότι στην Ελλάδα θα έχει αύριο 7 μέχρι 10 μποφόρ. Λέω τι? 7 μέχρι 10 μποφόρ. Κατά 99% μάλλον θα μας κατεβάσουν ή Καβάλα ή μέχρι και Αθήνα αντί για Θεσσαλονίκη. Τι λέω ρε φίλε? Γεια σου Σπαρτιάτη, γεια σου αγόρι μου. Λέω τι? Να, και βλέπω το μεταξύ ότι πλησιάζει και Πανσέλινος. Και Πανσέλινος. Πω, λέω αυτά δεν γίνονται.
7 με 10 από φόρ, λέει κατά πάσα πιθανότητα δεν θα μας κατεβάσει στη Θεσσαλονίκη. Πάμε μέσα, περιμένουμε, τρώμε, πίνουμε, αράζουμε, παίρνουμε κάτι από τα duty free δώρα τέτοια, ξέρω εγώ τι, σοκολάτες, χάριμπο και προχωράμε. Κάνουμε boarding, περιμένουμε έξω από το αεροπλάνο κάνα 20 λεπτό, γιατί κάτι εκεί καθάριζαν, το προετοίμαζαν. Αρχίζει η επιβίβαση, τελειώνουμε παιδιά, όλα καλά, όλα ωραία. Καλή η πτήση, αλλά, εδώ σας θέλω, αλλά, παιδιά, στο τελευταίο 20 λεπτό, άσε τώρα, είσαι θετικός, είσαι ντουμπανιάρης, είσαι γυμναστηριακός, είσαι μάγκας, είσαι αυτά δεν έχουνε, δεν, τίποτα. Στο αεροπλάνο, όλοι στο τέλος κλάνουν μέντες. Το τελευταίο 20 λεπτό της πτήσης, νομίζω ότι όλοι πρέπει να είχαν κάνει πάνω τους. Δεν υπάρχει. Καλημέρα και στο Brisbane της Αυστραλίας. Καλημέρα παιδιά. Μιλάμε εκείνη τη στιγμή που αρχίσανε οι turbulences που λένε οι Αμερικάνοι. Δεν υπήρχε το τελευταίο 20 λεπτό να πηγαίνει το αεροπλάνο έτσι, ο πιλότος να είναι κορυφή, ο άνθρωπος ήταν κορυφή έτσι, είχε πάρα πολύ αέρα. Παιδιά, είχε πάρα πολύ αέρα. Εν τω μεταξύ, επειδή είχαμε αργήσει, ο πιλότος το πήγαινε, έδινε πόνο. Και πάει σιγά σιγά για προσγείωση. Αρχίζει δηλαδή να κατεβαίνει, σιγά σιγά, θα μπορούσε να γίνει και ντοκιμαντέρ αυτό. Λοιπόν, όποιος από εσάς ξέρει τον πιλότο της Ryanair που πέταξε χθες το βράδυ 9 η ώρα από Γερμανία, όποιος από εσάς τον ξέρει, και αναφέρομαι κυρίως στην αρετή, την μπουρνά που γράφει και στα σχόλια πιο πάνω, αρετή, αν τον ξέρεις αυτόν τον πιλότο, θα ήθελα να του δώσεις πολλά θερμά συγχαρητήρια. Πάρα πολλά θερμά συγχαρητήρια. Μιλάμε το αεροπλάνο να κουνάει σαν παλαβό, σαν τρελό, να έχει τόσους πολλούς ανέμους και ο τύπος να το χειρίζεται το θέμα τόσο άψογα. Δεν υπήρχε. Βέβαια, επαναλαμβάνω, ο κόσμος όλος τα είχε παίξει. Πιστεύω ότι οι μισοί είχαν πεθάνει για 3 δευτερόλεπτα. Εγώ πρέπει να πέθανα κάποια στιγμή. Δεν ξέρω, 3, 5, 10 δευτερόλεπτα πρέπει να είχα πεθάνει. Πρέπει να είχα μείνει στον τόπο και μετά να ξανασυνήλθα, ξέρεις. Εντάξει. Και την ώρα που το προσγειώνει το αεροπλάνο, δεν έχω ξαναδεί αεροπλάνο με τόση ταχύτητα. Έτσι πήγαινες. Λέω, προλαβαίνει να σταματήσει? Προλαβαίνει? Δεν. Πραγματικά σας μιλάω. Μπορεί τώρα να γελάω, να τα λέω, αλλά τη στιγμή εκείνη που το ζούσα, λέω, τι γίνεται ρε φίλε? Είχε τόση ταχύτητα. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι ταχύτητα είχε όταν κατέβηκε και προσεδαφίστηκε το αεροπλάνο. Αχ, λέω, να είναι το τελευταίο σήμερα αυτό. Και όμως δεν ήταν ούτε αυτό το τελευταίο. Ούτε αυτό, έχει κι άλλα. Γελάει ο Βουλφ Αλφα. Ναι παιδιά, εγώ το λέω, εγώ πρέπει να πέθανα για 3 δευτερόλεπτα. Δεν, ήμουνα δεν. Ειδικά στην προσγείωση που είχε φόρα το αεροπλάνο και ταχύτητα. Λέω δεν. Κάπου θα προσκουστεί, λέω δεν υπάρχει. Τελικά όλα καλά. Όλα καλά. Αλλά δεν τελείωσε το πράγμα. Γιατί ο Γιαννάκης, έξυπνος, είδε τον καιρό όταν έφευγε από εδώ πέρα φωτεινό και ηλιόλουστο και πήγαμε με μηχανάκι στο αεροδρόμιο, το οποίο το είχα αφήσει σε ένα πάρκινγκ εκεί. Oh yes. Έχει κι άλλα. Εκείνο
το 15 λεπτό που έκανα για να πάω από το αεροδρόμιο μέχρι το σπίτι, πόσο έκανα, 15-20 λεπτά πρέπει να έκανα, κάπου εκεί. Το κρύο με ξέρετε. Το έχω συνηθίσει, δεν με νοιάζει καθόλου το κρύο. Ο αέρας. Δεν υπήρχε, παιδιά, αυτός ο αέρας. Τι να σας πω τώρα. Δεν υπήρχε. Ήμουνα με ένα 200 αυτόματο και λέω πάει. Ήτανε στιγμές δηλαδή που κουνούσε τόσο πολύ έντονα ο αέρας. Λέω πάει, θα πέσουμε. Τι λέει η αρετή για τον πιλότο? Δεν τον ξέρω τον πιλότο, αλλά γελάω με την περιγραφή σου. Το ζω συχνά αυτό και όλοι οι επιβάτες μας κοιτούν καλά για να δουν στο πρόσωπό μας αν έχουμε πανικοβληθεί και εμείς. Ναι, απίστευτο. Καλημέρα και στη Χαρούλα και στον Μητίκο, τον Πάνο. Καλημέρα, παιδιά. Αρετή, δεν μιλάμε. Εγώ είμαι σίγουρος ότι και εσείς κάποιες φορές, η αρετή είναι αεροσυνοδός, είμαι σίγουρος ότι κάποιες φορές και εσείς κάποιες φορές ότι μαζεύεστε, έτσι, δηλαδή, λέω αυτές οι κοπέλες, ας πούμε, καταρχάς, συγχαρητήρια για τη δουλειά που κάνουν οι πιλότοι και οι αεροσυνοδοί, έτσι, αυτό πρέπει να το πούμε, παιδιά, συγχαρητήρια, πολύ δύσκολη δουλειά, εγώ δεν θα μπορούσα να την κάνω τη δουλειά του πιλότου με τίποτα, νομίζω. Με τίποτα. Είναι τρομερή ευθύνη να έχεις στα χέρια σου 200 και 300 άτομα και γυναίκα να ήμουνα δεν θα μπορούσα με τίποτα. Τι, να μην φανταστώ να είμαι πάνω στο τέτοιο 3 την ώρα πάνω στον κίνδυνο, με τίποτα. Γη και πάλι γη. Εγώ είμαι γη. Γι' αυτό και είμαι και ταύρος. Δεν υπήρχε, παιδιά. Εν πάση περιπτώσει, αρετή και λυπή φίλοι του καναλιού που βλέπετε τώρα την εκπομπή, τα καταφέρνουμε τελικά με αυτόν τον σφοδρό τον ρημαδό αέρα και φτάνουμε στο σπίτι. Και έτσι έληξε όλη αυτή η τεράστια περιπέτεια. Ναι, νομίζω πως ήταν αρετή μία από τις πιο φανταστικές ημέρες που έχω ζήσει. Ήξερα ότι στο τέλος θα πάνε όλα καλά, είχα έτσι ένα πολύ καλό προαίσθημα, αλλά η φάση είναι ότι όταν το ζεις όλο αυτό, κρύο, αέρα, βροχή, γίνεσαι μουσκεμα, λάσπη ξανά μέσα το εισιτήριο, αυτά που θα προλάβω το τρένο, τι θα κάνω. Όταν είναι όλα αυτά μαζί, ναι, εντάξει, ναι, εκεί πραγματικά νομίζω ότι σηκώνεις τα χέρια ψηλά. Νομίζω ότι ήταν ίσως η πιο περιπετειώδης επιστροφή που είχα ποτέ στη ζωή μου. Η πιο περιπετειώδης επιστροφή. Έτσι, δηλαδή φανταστείτε ότι ο πατέρας μου μας πήγε στο σταθμό γύρω στις 12.30 το μεσημέρι. Από τις 12.30 το μεσημέρι μέχρι τις 1.30 με 2 τα μεσάνυχτα ήμασταν στο δρόμο. Πρώτη φορά, αρετή, που γυρίζω, πόσες, 13 είναι, 13-14 ώρες επιστροφή. Πρώτη φορά που κάνω τόσο μεγάλη επιστροφή στη ζωή μου. Δεν υπήρχε. Αυτό που κρατάω περισσότερο, ναι, όντως, βιωματικό ταξίδι, όντως, ισχύει, ναι. Αυτό που κρατάω από τη χθεσινή ημέρα κυρίως είναι το Düsseldorf, το οποίο είχε πάρα πολλά αρχαία ελληνικά κτίρια, πολλά κτίρια αρχαίου ελληνικού τύπου, ακόμα πιο σωστά να το πω. Θα σας τα δείχνω σιγά σιγά στην κοινότητα, θα τα ανεβάζω σιγά σιγά, είναι πανέμορφα κάποια κτίρια, δηλαδή μέσα στη βροχή και στο κομφούζιο και στην τρέλα και στην πολυκοσμία, εγώ σταματούσα και έλεγα ταρτάρια. Για όσους δεν ξέρετε το κόνσεπτ της ταρτάρια, είναι μια νέα θεωρία η οποία κυκλοφορεί πάρα πολύ έντονα στο διαδίκτυο. Βέβαια δεν είναι ταρτάρια, γιατί αν δούμε τα κτίρια, τα πιο πολλά κτίρια είναι αρχαία ελληνικά, έτσι. Δεν είναι ταρτάρια, είναι ελάνια. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, εμείς τα λέμε έτσι τώρα, grande ταρτάρια. Τα κτίρια αυτά λοιπόν είναι αρχιτεκτονική
παλιά, 16ος, 17ος, 18ος, 19ος αιώνας, η οποία είναι πανέμορφη και δεν θυμίζει σε τίποτα αυτά τα βρωμόσπιτα στα οποία κατοικεί πλέον ο κόσμος, αυτά τα κουτάκια. Είναι κτίρια τα οποία είναι πανέμορφα και πιστεύω ότι πρέπει να επηρέαζαν θετικά. Καλημέρα και στην Αλίκη και τη Μαρία και τον Ηλία. Καλημέρα σε όλους. Καλημέρα Κρίς. Κτίρια τα οποία είναι πανέμορφα και θα σας τα δείχνω, παιδιά, γιατί πραγματικά είναι παντού σε όλη την Ευρώπη. Έχω υποσχεθεί στον εαυτό μου και στο κανάλι, το επαναλαμβάνω αυτό πριν δω τα σχόλιά σας στο live chat, έχω υποσχεθεί στον εαυτό μου να ταξιδεύω από περιοχή σε περιοχή στην Ευρώπη και να βγάζω φωτογραφίες αυτά τα παράξενα κτίρια, τα οποία λίγοι ξέρουν, αν όχι και κανένας, ποιοι τα έχτισαν και πότε τα έχτισαν και με ποια αρχιτεκτονική ικανότητα τα έχτισαν. Υποτίθεται στους σκοτεινούς αιώνες ή υποτίθεται ακόμα και στην εποχή του διαφωτισμού, πώς υπήρχαν τόσο ικανοί γλύπτες, αρχιτέκτονες και μηχανικοί εκείνης της εποχής να κάνουν τέτοια πραγματικά θαυμάσια οικοδομήματα, τα οποία στέκονται μέχρι και σήμερα στο Ντίσελντορφ. Οπότε όσοι δεν με έχετε δει και με βλέπετε πρώτη φορά και σας ξενίζει όλο αυτό το πράγμα, μην απορείτε καθόλου. Θα σας τα δείξω όλα σιγά σιγά στο κανάλι. Εσείς απλά κάντε εγγραφή και να έχετε το νου σας στην κοινότητα του καναλιού όπου θα ανεβαίνουν. Φυσικά ο αλγόριθμος θα σας πετάει εσάς κάποια βιντεάκια ή κάποιες φωτογραφίες στην αρχική του YouTube σας. Τώρα να δω λίγο τι λέει Αρετή. Εν τω μεταξύ, πριν λίγες μέρες πέταξα με έναν συνάδελφο που έχει μητέρα από Συρία και πατέρα Έλληνα και αγόρασε σπίτι στη Θεσσαλονίκη γιατί εκεί θέλει να ζήσει. Αρετή, εγώ και στο αεροδρόμιο που ήμουνα στο Βέτσε, μας εξυπηρέτησε μία κοπέλα. Βασικά δύο ήταν, αλλά η μία μας εξυπηρέτησε και οι δύο Σύριες. Παιδιά, όχι. 100% έμοιαζε με Ελληνίδα. 100% έμοιαζε με Ελληνίδα. Είτε από τον Πόντο έμοιαζε, από την Κρήτη έμοιαζε. 100%. Τόσο πολύ. Λοιπόν, πάμε να δω λίγο άλλα σχόλια. Η Μαρία γράφει καλημέρα Γιάννη και σε όλους σας. Πολύ αέρα εχθές από Χαϊδάρι, Αθήνα. Δηλαδή αν είχε στην Αθήνα, φανταστείτε ότι εδώ που πιάνει Βαρδάρης εχθές δεν ξέρω, μπορεί να είχε και 7 μποφόρ, 8. Η Αλίκη γράφει δεν τα ξέρω τα κτίρια αυτά που εννοώ, δείξε φωτό. Παιδιά, θα σας δείξω και φωτό κάποια στιγμή στο κανάλι. Θα τις ανεβάσω όλες τις φωτογραφίες. Εγώ έχω βάλει σκοπό να πηγαίνω σε όποιες πόλεις βασικά πηγαίνω. Έχω βάλει σκοπό να φωτογραφίζω αυτά τα κτίρια τα οποία είναι κρυμμένα σε κοινή θέα. Πιστέψτε με, Αλίκη και λοιποί φίλοι του καναλιού, υπάρχουν κτίρια τα οποία είναι κρυμμένα σε κοινή θέα, τα οποία δεν ξέρουμε ποιοι και πότε τα έχτισαν. Κοιτάξτε λίγο μια φωτογραφία η οποία είναι από την Commerzbank. Η Commerzbank είναι μια τράπεζα της Γερμανίας και το κτίριο αυτό που θα σας δείξω τώρα, θα το ανεβάσω φυσικά και στην κοινότητα, είναι στο Ντίσελντορφ. Να δω αν μπορέσει η κάμερα να σας το δείξει καλά. Εδώ, κοιτάξτε. Το βλέπετε? Είναι στη μέση του Ντίσελντορφ και περιβάλλεται από ένα σωρό άλλα κτίρια. Δεν ξέρω αν μπορώ να κάνω μια μεγέθυνση ακόμα. Μπορώ. Δείτε εδώ, λες και είναι το Καπιτόλιο, έτσι. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, το βλέπετε? Εδώ. Τέτοια κτίρια θα συναντήσετε παντού, επαναλαμβάνω, καλημέρα Σάβα, σε ολόκληρη την Ευρώπη. Βρήκα, εγώ τα λέω Ταρτάριαν. Ο αδερφός μου γελάει. Ό,τι και να βλέπε στον δρόμο μου λέγε Ταρτάρια είναι. Τι άτιμος που είναι ο αδερφός μου, πολύ άτιμο παιδί. Λοιπόν, να δείξω λίγο και άλλες φωτογραφίες. Βέβαια, κοιτάξτε εδώ. Άλλη φωτογραφία. Μην αγχώνεστε. Θα τις ανεβάσω όλες τις φωτογραφίες στην κοινότητα για να μπορέσετε να τις απολαύσετε, παιδιά. Αυτά τα κτίρια είναι κυριολεκτικά στολίδια και είναι πανέμορφα. Και είμαι σίγουρος ότι χτίστηκαν με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο
από ανθρώπους οι οποίοι είχαν επηρεαστεί σε μεγάλο βαθμό από τους αρχαίους Έλληνες. Οπότε για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν και όποτε μπορώ να βρεθώ στο εξωτερικό να φωτογραφίζω αυτά τα κτίρια και σιγά σιγά θα σας τα ανεβάζω όλα στην κοινότητα για να μπορείτε να ξέρετε πού είναι, σε ποια πόλη είναι και φυσικά αν και εφόσον πάτε εκεί να τα δείτε και εσείς ιδίης όμαση. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για όλους όσοι μπήκατε πρωί να δείτε αυτή την εκπομπή. Κάντε like στο βίντεο παιδιά, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το like το δικό σας θα μετρήσει για να μπορέσουν να δουν περισσότεροι άνθρωποι αυτή την εκπομπή, ιδίως οι συνδρομητές της θετικής ντοπαμίνης, οι οποίοι δεν έχουν κάνει είτε συνδρομή είτε δεν έχουν χτυπήσει το καμπανάκι. Οπότε like, γράψτε μου οπωσδήποτε στα σχόλιά σας τι πιστεύετε για όσα σας αφηγήθηκα σήμερα και φυσικά να περιμένετε οπωσδήποτε τα βίντεο μου αλλά και τις φωτογραφίες που θα ανεβάζω για την Grande Tartaria, αυτό που σας έλεγα πριν από λίγο, που για μένα, επαναλαμβάνω, δεν έχει σχέση με τους Τάρταρους ούτε με τους Τάρταρους, έχει σχέση καθαρά με τους αρχαίους Έλληνες. Αυτά από μένα. Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Καλή δύναμη. Γεια σας παιδιά. Γεια σας.